Λοιπόν, συνδυάζουμε τον κρυμνό βασιζόμενο σε κλάδο της κροταφικής. Εντάξει, πάμε. Αστέρι. Παίρνεις, Λοιπόν, σηκώνω το κρυμνό στο επίπεδο του smash. Σκόψε λίγο, παρακαλώ, Κωστή. Τράβα, κατά λίγο. Πολύ ωραία. Σκόψε λίγο. Κράτα, εδώ είναι το smash. Είναι το θέμα. Φαίνεται. Οκ. Όπως είναι εδώ να κάψουμε λίγο. Αυτό το άσπρο που φαίνεται είναι το smash. Στο πρόσωπο. Έτσι. Εδώ. Okay. Και βλέπουμε πως το κρυμνός με βάση την κοταφική αρτηρία, την πολύ σκοταφική κλάδο της, έχει και καλύπτει το έλλειμμα. Ευχαριστώ.